δουλειά είχες να κάνεις. Μία. Είχα κι άλλες. Ναι, δεν το ήξερα να μου βγαίνει η ψυχή στο σπίτι εμένα μόνο. Λες και δεν μένουμε μαζί. Είσαι αχάριστη. Το ξέρεις ότι ο Μάνος δεν κουνάει το δαχτυλάκι του. Ο Μάνος φέρνει γυναίκα στο σπίτι. Πρώτον. Και δεύτερον, από τη στιγμή που μένουμε μαζί, πρέπει να κάνουμε και δύο δουλειές. Εντάξει. Τι εντάξει. Ξέχασες τα ρούχα στο πλυντήριο και έπρεπε να ξαναβάλω πλύση. Αφού εσύ κάνεις πλύσιμο. Και εσύ άπλωμα. Και εσύ σκούπισμα. Τι σχέση έχει αυτό? Καμία, για να σε μπερδέψω το είπα. Κάτι πρέπει να κάνουμε με τις δουλειές του σπιτιού. Να πάρουμε σκούπα ρομπότ. Α, δεν μπορώ. Μου σπάει τα νεύρα. Γιατί? Γιατί για να ξεπεράσει ένα εμπόδιο κάνει μία ώρα και περνάει μία αιωνιότητα. Να πάρουμε κι εμείς γυναίκα. Ξέχνα το. Να κάνετε τα έσχη σας όταν λείπω. Άμα είναι μεγάλη. Ναι, νομίζεις δεν ξέρω ότι τους άντρες τους ανάβουν οι βιμιλφάρες. Όχι. Θα μάθεις να κάνεις σωστά τις δουλειές. Αλλιώς Αλλιώς τι. θα φέρω τη μάνα μου σπίτι. Και αν έχω το σύνδρομο του Dolce Vita. Θα το ρισκάρω. Για φαγητό πάντως μπορούμε να ερχόμαστε εδώ συχνότερα. Εδώ δεν έχεις άδικο και έξω στην αυλή είναι πολύ ρομαντικά. Και δίπλα στο μετρό. Είσαι μπουνταλάς.